Γεια σε όλους, είμαι ο Πάνος και σε αυτό το βιντεάκι θα δούμε μια δομή επιλογής στο if. Τέτοιου είδους δομές χρησιμοποιούνται γιατί πολλές φορές θέλουμε, ανάλογα με το ποια τιμή έχει, με το τι τιμή έχει μια μεταβλητή ή ένα σύνολο μεταβλητών, να τρέξουμε διαφορετικές εντολές. Η σύνταξη της if είναι η εξής. If συνθήκη και εδώ πέρα μέσα έχουμε τις εντολές. Else, άλλες εντολές. Ωραία. Από τι αποτελείται μια συνθήκη στην if? Αποτελείται από συγκριτικούς και λογικούς τελεστές και από λογικές εκφράσεις. Οι συγκριτικοί τελεστές είναι το ίσον, το διάφορο, το μεγαλύτερο ίσο, το μικρότερο και το μικρότερο ίσο. Και οι λογικοί τελεστές είναι το και, το or, το ή και το not, το όχι ουσιαστικά, το διάφορο. Πάμε να το δούμε λίγο στην πράξη. Έχουμε μια μεταβλητή. Ωραία. Και της δίνουμε μια τιμή. Και θέλουμε να πούμε αν το χ είναι μεγαλύτερο του 10, τότε printf το χ είναι μεγαλύτερο του 10. Else το χ είναι μικρότερο του 10. Θα αλλάξουμε από μια γραμμή και πάμε να δούμε. Όταν το χ είναι 15, μας εκτιμά ότι το χ είναι μεγαλύτερο του 10. Τώρα αυτό γίνει 5. Το χ είναι μικρότερο του 10. Πάμε να δούμε ένα λίγο πιο ολοκληρωμένο παράδειγμα. Έστω ότι βρισκόμαστε σε ένα κατάστημα ή σε μια τράπεζα και θέλουμε να δούμε, και επειδή οι άνθρωποι είναι χαζοί, πηγαίνουν όλοι σε μία ώρα και κάθονται. Και θέλουμε να δούμε και θέλουμε να πούμε ότι αν υπάρχουν περισσότεροι από 10 άνθρωποι σε μία ώρα, τότε τους στέλνουμε δίπλα. Αντίστοιχα, αν δεν υπάρχει κανένας άνθρωπος σε μία ώρα, εκτυπώνουμε ότι η ουρά είναι άδεια. Ωραία. Οπότε, δώσε αριθμό τόμων στην ουρά. Scanf σε 100D, όπως είδαμε και στο προηγούμενο βιντεάκι, και έχει. Και λοιπόν τώρα, αν το χ είναι ίσο με 0, τότε εκτυπώνουμε η ουρά είναι άδεια. Else. If. Μπορούμε να το κάνουμε. Το χ είναι μεγαλύτερο. Πόσο είχα πει, 10? 10. Τότε θα πούμε ότι η μισή
πηγαίνετε δίπλα. Else, δεν χρειαζόμαστε άλλο else, σημαίνει ότι είναι μικρότερο το 10, οπότε όλα ok. Για πάμε να δούμε. Δώσε αριθμό ατόμων στην ουρά. 0. Η ουρά είναι άδεια. 5. Όλα ok. 300. Η μισή πηγαίνεται δίπλα. Okay. Αυτό είναι το if. Στο επόμενο βιντεάκι θα δούμε ένα πιο ωραίο παραδειγματάκι για το πώς θα χρησιμοποιούμε το if και που μας συνέβη σε κάτι πιο ουσιαστικό από αυτό. Οπότε μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας.